και πιάσανε ένα άτομα. Το δουλειά μας έκανε αυτό το παιδί, ήταν Βούια Πολάς. Έφυγε το πατρίδα μας, έδωσε το αστυνόμο στο απελάσι. Αυτό το παιδί έκανε φταμένες στο δουλειά το κυρία Βαγγελάτους μαζί. Δεν πήρε κανένα ένα παράγκο, αλλά πήρε το απέλαση. Ποιο λόγο να δώσει το απέλαση αυτό το παιδί? Όχι! Και τώρα ζητάμε, είπαμε τον Διαμανολώτα, να δώσουν το νόμιμα αυτό το παιδί που δεν μπορεί να κάνει το δουλειά χωρίς νόμιμα. Και ζητάμε τώρα το αργάτες, όλο το είναι κόσμος και είμαστε, θέλω ένα νόμιμα να μένουμε η Ελλάδα και να δίνουν το χαρτί. Και εμείς ζητάμε το που έκαναμε δουλειά το Βαγγελάτους μαζί, δεν παίρνανε κανένα απαντήκα το δουλειά μας. Λέει εμείς περάξαμε το Βαγγελάτος. Πώς εμείς περάξαμε το Βαγγελάτος? 7 μήνα έκαναμε δουλειά, δεν πήραμε ούτε ένα παράγκο. Πώς περάξαμε εμείς? Εμείς ζητάγαμε μόνο λεπτά. Αυτό όντασε το Ισκάκι, πάγαμε το όπλα. Κυρίες και κύριοι, τώρα εμείς ήρθαμε τον Διαμανολώτα για λόγο ένα είναι να δώσετε το νόμιμα, άλλο ένα να δώσετε το δουλειά μας και άλλο ένα λόγο είναι να κυρία Βαγγελάτους να πειράζει αυτό περίπου 200 κιλάρικα, 200 περίπου άτομα το χρωστάει λεφτά. Αυτά τα άτομα πού τα πάει τώρα? Μένουνε το ταμμοκήπιο το μέσα, πιάνει το χείο, πιάνει το... δεν έχει ζεστό νερό, δεν έχει ρέγμα, χωρίς ρέγμα, χωρίς νερό. Μένουν αυτό το παιδιά. Δεν μπορεί να κάνει δουλειά, δεν παίρνει κανένα αργατές αυτό το κανένα επαντικό. Τώρα πεινάνε αυτό το παιδιά. Εμείς ήρθαμε εδώ, όλο το κόσμο στο μπροστά, να ακούσετε πώς περάσαμε εμείς το ένα χρόνο. Εμείς θέλαμε τώρα για σας το βοήθεια. Αν δεν αποφασίσετε τίποτα, έχουν 17 Απρίλιο έπαγαμε το Ισκάκι. Είναι Πάσχα το μπροστά, δεν μπορούμε να κάνουμε 17. Εμείς κάνουμε 5 Απρίλιο. Θα ξεκινάμε, θα ζητάμε το αρτία μας. 5 Απρίλιο. Το περιμένουμε για σας όλος στον Διαμανολώτα. Αυτό το λόγο το ζητάσαμε εδώ, έκαναμε, δεν ξέρω τι να με καλά, έβαλε το Αμερική, Νότια Αμερική αυτό το αργάτες, έκανανε αυτό, για μας το ίδιο έκανανε το 17 Απρίλιο. Αλλά εγώ χαριστωμένος όλο το κόσμο στο μπροστά μας, ακούσετε και αποφασίσετε. Εγώ πιστεύω για τον ελληνικό νόμο, εγώ ακούσα το Υπουργείο πατρίδα μας, πρώτο Έλληνας είναι, πρώτο καλό ανθρώπος είναι, βοηθάσανε όλο το κόσμο. Αυτό να περιστάμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, χαρημένος όλο. Γεια σας. Από τους πυροβολισμούς θα γίνει εκεί στην πλατεία της Νέας Μανολάδας άλλη συγκέντρωση, συλλαλητήρια εκδήλωση. Ο αγώνας τους, η αντίστασή τους μας εμπνέει και μας ενώνει. Είμαστε όλοι άνθρωποι, παιδιά.